Gde je turistička agencija? Πού είναι το γραφείο τουρισμού? Πού είναι το γραφείο τουρισμού? Imate li kartu grada za mene? Έχετε έναν χάρτη της πόλης? Έχετε έναν χάρτη της πόλης? Može li se ovde rezervisati hotelska soba? Μπορεί κανείς να κρατήσει ένα δωμάτιο εδώ? Μπορεί κανείς να κρατήσει ένα δωμάτιο εδώ? Gde je stari grad? Πού είναι η παλιά πόλη? Πού είναι η παλιά πόλη? Gde je katedrala? Πού είναι ο καθεδρικός ναός? Πού είναι ο καθεδρικός ναός? Gde je muzej? Πού είναι το μουσείο? Πού είναι το μουσείο? Gde se mogu kupiti poštanske markice? Πού μπορεί να αγοράσει κανείς γραμματόσημα? Πού μπορεί να αγοράσει κανείς γραμματόσημα? Gde se može kupiti cveće? Πού μπορεί να αγοράσει κανείς λουλούδια? Πού μπορεί να αγοράσει κανείς λουλούδια? Gde se mogu kupiti vozne karte? Πού μπορεί να αγοράσει κανείς εισιτήρια? Πού μπορεί να αγοράσει κανείς εισιτήρια? Gde je luka? Πού είναι το λιμάνι? Πού είναι το λιμάνι? Gde je pijaca? Πού είναι η αγορά? Πού είναι η αγορά? Gde je zamak? Πού είναι το παλάτι? Πού είναι το παλάτι? Kada počinje turistički obilazak? Πότε αρχίζει η ξενάγηση? Πότε αρχίζει η ξενάγηση? Kada se završava turistička tura? Πότε τελειώνει η ξενάγηση? Πότε τελειώνει η ξενάγηση? Koliko traje turistička tura? Πόσο διαρκεί η ξενάγηση? Πόσο διαρκεί η ξενάγηση? Ja želim vodiča koji govori nemački. Θα ήθελα έναν γερμανόφωνο ξεναγό. Θα ήθελα έναν γερμανόφωνο ξεναγό. Ja želim vodiča koji govori italijanski. Θα ήθελα έναν ιταλόφωνο ξεναγό. Θα ήθελα έναν ιταλόφωνο ξεναγό. Ja želim vodiča koji govori francuski. Θα ήθελα έναν γαλλόφωνο ξεναγό. Θα ήθελα έναν γαλλόφωνο ξεναγό.